Ωστόσο, για να φτάσει το podcast στην εδραίωσή του ως ένα κυρίαρχο μέσο ψυχαγωγίας και ενημέρωσης στο 2024, συνέβαλαν ποικίλα αίτια και καταστάσεις. Αρχικά, από τα τέλη της δεκαετίας του 2000 μέχρι και τα μέσα της δεκαετίας του 2010, αυξήθηκε κατακόρυφα η δημοφιλία των podcast, με αποτέλεσμα να παρατηρηθούν πολλά καινούργια podcast ειδικού ενδιαφέροντος και όχι μόνο από διάφορους τομείς όπως η ενημέρωση, ο πολιτικός σχολιασμός, η υγεία, η εκπαίδευση, τα podcast με καλεσμένους και ο αθλητισμός. Δηλαδή κατά κύριο λόγο οι θεματικές οι οποίες είναι κυρίαρχες σήμερα. Χαρακτηριστικό είναι πως εκείνη την περίοδο μάλιστα ξεκίνησαν μερικά από τα πιο δημοφιλή podcast παγκοσμίως, όπως το podcast του κωμικού Joe Rogan, το The Joe Rogan Experience. Ακόμα σημαντικό ρόλο στην εδραίωση του podcast ως ένα κυρίαρχο μέσο ψυχαγωγίας και ενημέρωσης έπαιξαν και τα lockdowns που επέφερε η πανδημία του κοροναϊού, τα οποία είχαν ως αποτέλεσμα την αύξηση των ακροατών παγκοσμίως κατά 35% σύμφωνα με την Statista, η οποία αύξηση έλαβε χώρα από το 2020 έως το 2022. Η κατάσταση αυτή είχε ως αποτέλεσμα την περαιτέρω προώθηση του podcasting σε αγορές πέρα από αυτής της αγγλόσφαιρας και γενικότερα της Δυτικής Ευρώπης, όπως αυτές της Ανατολικής Ευρώπης και της Νοτιοαμερικής. Σημαντικό ρόλο επίσης έπαιξε και η δυνατότητα που προσφέρουν τα podcast παρακολούθησης on demand, δηλαδή κατά απέτηση, η οποία δυνατότητα έχει ως αποτέλεσμα την θέαση του κάθε επεισοδίου να μην περιορίζεται από το πρόγραμμα κάποιου μέσου μαζικής ενημέρωσης όπως τηλεόραση και το ραδιόφωνο. Γι' αυτό το λόγο έχουν γίνει δημοφιλή τα podcast τα οποία έχουν κυρίως μακρά διάρκεια, καθώς αυτά τείνουν να είναι καλύτερα σε ποιότητα, με αποτέλεσμα να προτιμούνται από τους ακροατές. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το podcast συνεντεύξεων συζητήσεων του κωμικού Joe Rogan, The Joe Rogan Experience, το αναφέραμε και νωρίτερα, το οποίο αν και έχει συνήθως διάρκεια άνω των 2 ώρων, λόγω των ενδιαφέρον και πλουσίων σε πληροφορίες συζητήσεων που γίνεται σε αυτό, είναι αυτή τη στιγμή το δημοφιλέστερο podcast παγκοσμίως. Ακόμα το podcast είναι σχεδιασμένο καθ' αυτό να παρακολουθείτε από τους ακροατές παράλληλα με κάποια άλλη δραστηριότητα όπως η εργασία, το διάβασμα και ο αθλητισμός, γιατί συνήθως δεν χρησιμοποιείτε βίντεο, σε περίπτωση όμως που χρησιμοποιείτε δεν έχει δημιουργηθεί με σκοπό να κεντρήσει την προσοχή του ακροατή. Τέλος, η ποικιλία των θεματικών κατηγοριών του podcast προσφέρει τη δυνατότητα στον ακροατή να παρακολουθήσει εκπομπές οι οποίες εφάπτονται πλήρως με τα ενδιαφέροντά του, τις ιδέες του και το ύφος που απαιτεί από κάποια εκπομπή. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα η βιομηχανία του podcasting να καλύπτει ένα ευρύ φάσμα ανθρώπων όσον αφορά τα ενδιαφέροντά τους, τις πολιτικές και κοινωνικές απόψεις τους και να υπερτερεί έναντι των παραδοσιακών μέσων ενημέρωσης και ψυχαγωγίας, τα οποία τείνουν να ακολουθούν περίπου μια κοινή και δυσμετάβλητη γραμμή όσον αφορά τις πολιτικές τους θέσεις, το ψυχαγωγικό τους πρόγραμμα και συνολικά την ποιότητα και την ακριβιά τους.